Μην κλαίτε, κάντε υπομονή. Θα σας βρει η Ελένη η οικογένεια, ναι. Πού είναι τα σούκια μου, πού είναι τα σούκια μου, πού είναι, πού είναι τα σούκια μου, πού είναι. Ποιος κλαίει, ποιος, τι μαμά μου, τι. Ναι. Κάντε υπομονή, ναι. Θα σας βρούμε καλές οικογένειες που θα σας αγαπάνε, ναι. Πού είναι τα σούκια μου, πού είναι οι αγάπες μου, πού πας εσύ, πού πας να φύγεις, πού πας να φύγεις. Ποιος κλαίει, ποιος κλαίει.